Φιλοξενούμε σήμερα στην Ήπειρος News τον υποψήφιο Περιφερειάρχη Υπήρου και επικεφαλής του συνδυασμού ΦΟΣ, κύριο Λάμπρο Γεωργόπουλο. Κύριε Γεωργόπουλε, καλή σας μέρα. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας στην Ήπειρος News. Εγώ ευχαριστώ για το βήμα που μου δίνετε, να πούμε τις θέσεις μας, να γνωστοποιήσουμε το τι θέλουμε να κάνουμε. Σας ευχαριστώ και πάλι. Λοιπόν, πολλοί πίστευαν ότι δεν θα φτάσετε μέχρι την υποψηφιότητα. Τους διαψεύσατε, φτάσατε. Τι γίνεται, για πείτε μας. Πολλοί πίστευαν επίσης ότι πέρα από το ότι δεν θα φτάσουμε στην υποψηφιότητα, ότι δεν θα είμαστε εμείς ο συνδυασμός που θα κερδίσει αυτές τις εκλογές. Όμως πιστεύετε ότι θα κερδίσετε τις εκλογές, πολύ αισιόδοξα ξεκινάτε. Αυτό είναι που εισπράττουμε από τον κόσμο, αλλά θέλω να πω όμως δεν μου αρέσει το ρήμα κερδίζω, γιατί εμείς δεν είμαστε εδώ να κερδίσουμε προσωπικά ή τα μέλη του συνδυασμού. Εμείς είμαστε εδώ να κερδίσει η Ήπειρος. Θεωρούμε ότι είναι επιτακτική η ανάγκη της αλλαγής. Τι είναι το διαφορετικό που φέρνετε, ποια είναι αυτή η αλλαγή που ευαγγελίζεστε? Άλλο στυλ διοίκησης. Εξάλλου, το νυν στυλ διοίκησης το έχουμε δει 21 χρόνια στα Γιάννηνα και 15 χρόνια στους υπόλοιπους νομούς. Και ποιο είναι το αποτέλεσμα? Πού είναι η Ήπειρος? Τι λένε τα δεδομένα? Εσείς είστε άνθρωπος τεχνοκράτης. Το κοινό που σας ακούει είναι άνθρωποι που κοιτάνε τους αριθμούς. Πού βρισκόμαστε? Το βιώνουμε και στην καθημερινότητά μας. Πώς είναι ο Ηπειρώτης σήμερα? Βρίσκει εύκολα δουλειά? Ο γιος του, τα παιδιά του παραμένουν στην Ήπειρο ή πρώτο μέλημά τους είναι να κοιτάξουν να φύγουν είτε προς Αθήνα είτε προς εξωτερικό? Εμείς αυτό που θέλουμε να κάνουμε και αυτό που λέμε ότι θα κάνουμε αν είμαστε επόμενη περιφερειακή αρχή, αν μας επιλέξει ο κόσμος, είναι ότι θα κάνουμε υπερπροσπάθειες να μείνει εδώ ο πληθυσμός. Θα κάνουμε υπερπροσπάθειες και θα δώσουμε ειδικά κίνητρα για να αποερημοποιήσουμε τα χωριά, να ξαναζωντανεύσουμε τα χωριά μας. Έχετε επεξεργαστεί κάποιο συγκεκριμένο πρόγραμμα για κάθε περιοχή? Έχουμε επεξεργαστεί, θα το παρουσιάσουμε και για κάθε περιοχή και τομεακά. Θα κάνουμε επίσης υπερπροσπάθειες να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής και το οικονομικό των Ηπειρωτών. Που αυτή τη στιγμή και η χώρα μαστίζεται εδώ και 15 χρόνια από την κρίση, αλλά και εμείς εδώ θεωρώ ότι στην Ήπειρο πληρώνουμε δυσανάλογα. Βλέπουμε ότι είναι μια περιφερειακή αρχή η οποία δεν έχει σηκώσει ποτέ ανάστημα στο κεντρικό κράτος. Ότι είναι υποτελής στις επιταγές των κομματικών μηχανισμών και της κάθε κυβέρνησης. Δεν διεκδικεί για τα συμφέροντα της Υπήρου. Ωστόσο, και εσείς έχετε υπάρξει κομματικός τέλεχος, αν δεν κάνω λάθος. Πολλοί λένε ότι η υποψηφιότητά σας συσπηρώνει ανθρώπους κυρίως αυτό που θα λέγαμε του δεξιού χώρου. Δεν ξέρω αν ισχύει. Εμάς ο συνδυασμός, σε αυτές τις περιφερειακές εκλογές κατεβαίνουν 7 συνδυασμοί. Μάλιστα. Οι 5 έχουν κομματικό χρήσμα. Εμείς λέμε ότι τα χρήματα δίνονται σε ειδικές περιπτώσεις και στους χαρισματικούς. Και επίσης στις εθνικές εκλογές είχαμε τον Ιούνιο και τον Μάιο. Ψηφίσαμε, επιλέξαμε. Δεν χρειάζεται η Ήπειρος κομματικές στηρίξεις. Εμάς ο συνδυασμός είναι υπερκομματικός και πανκομματικός. Δεν μας ενδιαφέρει η ιδεολογία του καθενός που συμμετέχει. Άρα δεν ισχύει αυτό. Επίσης, θα είμαστε, συγγνώμη σας διακόπτω, για να απαντήσω στην ερώτησή σας, θα είμαστε εδώ για όλους την επόμενη μέρα. Δεν κοιτάμε δεξιά-αριστερά, κοιτάμε σωστό ή λάθος, τεκμηριωμένο ατεκμηρίωτο. Πράγματι, για να απαντήσω στην ερώτησή σας, δεν αποφεύγω κάτι. Υπήρξα, με έχει ανακοινώσει η Νέα Δημοκρατία, είναι πρωθυπουργός, ότι θα είμαι ένας από τους 15 με τους οποίους θα κυβερνήσει τη χώρα. Δεν συνέβη. Γιατί δεν συνέβη, κατά τη γνώμη μου? Γιατί δεν συνέβη, προλάβατε? Γιατί τα συστήματα που υπάρχουν εδώ στην περιοχή δεν επιτρέπουν σε ανθρώπους με όρεξη, με καθαρά χέρια να αναδειχθούν. Απλά πράγματα. Και αυτό είναι κάτι που εμείς θέλουμε να αλλάξουμε. Εμείς είμαστε εδώ να δώσουμε δυνατότητες, να ανοίξουμε νέες προοπτικές για όλους. Όχι εξυπηρετήσεις για λίγους. Κατά τη γνώμη μας, εδώ υπάρχει μια πελατειακή περιφέρεια. Πέρα από το ότι έχει κάνει μια τεράστια κοιλιά μετά από 21 χρόνια, είναι μια πελατειακή περιφέρεια των λίγων. Δεν δίνει ευκαιρίες σε κόσμο που θεωρεί ότι ξέρει τα πάντα. Εμείς λέμε όχι, δεν ξέρουμε τα πάντα. Ο κύριος Βούστρος ξέρει από τεχνολογία. Κάποιος άλλος ξέρει από επιχειρηματικότητα. Εμείς θέλουμε να εμπιστευτούμε τους ειδικούς. Προσωπικά έχω συγκεκριμένα γνωστικά παιδιά. Δεν μπορώ να σας μιλήσω για τον πρωτογενή τομέα. Αλλά θα ακούσουμε και θα συνθέσουμε απόψεις για τον πρωτογενή τομέα. Αυτή είναι η διαφορά μας. Ο λόγος στους ειδικούς λοιπόν είναι ένα βασικό σας πρόταγμα. Απόλυτα. Συμμετοχικότητα, ομαδική εργασία και με γνώμονα το καλό της περιοχής. Όχι το καλό των λίγων. Το καλό όλων. Γιατί αυτή τη στιγμή δυστυχώς βλέπουμε μια περιφερειακή αρχή η οποία δεν ενδιαφέρεται παράδειγμα για τις γύρω περιοχές πέρα των Ιωαννίνων. Εδώ στα Γιάννηνα είμαστε και εγώ στα Γιάννηνα ζω, αλλά η πραγματικότητα είναι οι άνθρωποι που κάνουν τρομερά παράπονα. Βλέπετε και δηλαδή δίκιο. Κατά τις περιοδίες σας, γιατί είδα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, είδα ότι κινηθήκατε σε όλη την Ήπειρο, σε αρκετές περιοχές. Τι εισπράτετε από τις περιοδίες σας, τι σας λέει ο κόσμος? Παράπονα και δικαιολογημένα. Είναι αφημένοι σε βαθμό που δεν ξέρουν τι είναι η περιφέρεια. Μήπως δεν όμως, την έχουν δει. Εγώ είμαι υποχρεωμένος να κάνω αυτό που λένε το συνήγορο του διαβόλου. Δηλαδή, μήπως για το κάθε προσωπικό παράπονο που έχει κάποιος
ο περιφερειάρχης της κάθε περιοχής ή ο δήμαρχος της κάθε πόλης αντίστοιχα είναι ο εύκολος στόχος? Δεν το συζητώ. Η κριτική και Δεν το εκεί. συζητώ. Μήπως κάποιες φορές είναι και υπερβολική η κριτική? Σε ποιον θα Δεν την το βλέπετε απευθύνουμε, και κύριε αυτό? Πούστρο, σε μένα και σε εσάς? Δεν διοικούμε εμείς. Κάποιος που διοικεί δέχεται και τα βέλη. Είναι υπεύθυνος. Επίσης, θα σας πω παραδείγματα. Στην Άρτα. Πείτε μου ένα συμβολικό έργο που έχει κάνει η Περιφερειακή Αρχή αυτή στην Άρτα. Ρωτάω και τους Αρτινούς. Κανένα. Στην Πρέβεζα, πού είναι η σύνδεση της Ιωνίας 15 χρόνια τώρα με την Πρέβεζα? Περνάμε μέσα από τη Φιλιππιάδα. Στην Ιγουμενίτσα, πωλήθηκε το λιμάνι, χωρίς να ξέρουμε τη σύμβαση. Πού είναι η Περιφερειακή Αρχή? Καλά, εκεί θα σας έλεγε κάποιος ότι αυτό έγινε από την κεντρική κυβέρνηση. Έγινε, αλλά ξέρω δεν θα αν πρέπει η έγινε από την Περιφερειακή Αρχή περιφέρεια. να πει: Όψ, παιδιά, εδώ είναι Ήπειρος. Για πείτε μας πώς θα διασφαλίσουμε τα συμφέροντα του τόπου, της περιοχής, ποια θα είναι τα ανταποδοτικά για τον τόπο? Πολίτη Εγνατία, πολίτη το αεροδρόμιο των Ιωαννίνων. Είπαμε στις εξορίξεις: ελάτε εδώ, κάντε ό,τι θέλετε. Πάρα πολλά ζητήματα, τα οποία δυστυχώς τα βάζουν κάτω από το χαλάκι. Είναι η δύναμη της εξουσίας. Εμείς λέμε 2 θητείες, γιατί μετά ελέγχουν τα πάντα. Ελέγχουν τα μέσα, περνάνε προς τον κόσμο ό,τι θέλουν. Αυτά, τα κέρια ζητήματα τα αφήνουν πίσω και αναδεικνύουν αυτά που θέλουν. Στις επιτυχίες βγαίνουν μπροστά και στις αποτυχίες δείχνουν το δάχτυλο είτε στην κεντρική κυβέρνηση, είτε στον δήμαρχο, είτε στους πολίτες, είτε στους φορείς. Δεν γίνεται έτσι. Πρέπει να αναλαμβάνουμε τις ευθύνες ο καθένας. Κάποια σημεία αιχμής που θα βάζατε μπροστά σε περίπτωση που εκλεγείτε περιφερειάρχης, ποια θα ήταν τα πρώτα πράγματα που θα κάνατε? Θα συνδέσουμε το πρώτο πράγμα, σημαία μας, θα συνδέσουμε το αεροδρόμιο των Ιωαννίνων με 10 ευρωπαϊκούς προορισμούς. 10. Όλο τον χρόνο. Με τουλάχιστον 10. Εδώ Είναι αδιανόητο. θα σας έλεγε κανείς ότι μπορεί να μην υπάρχει ενδιαφέρον εταιριών για να έρθουν να Υπάρχει συνδεθούν. ενδιαφέρον. Οι εταιρείες ήρθαν και βρήκαν κλειστές πόρτες. Στην Αλβανία έχουν μπει. Γιατί μπορούν στην Αλβανία? Στη Ρουμανία έχουν μπει. Δεν μας έχει ξεπεράσει, κύριε Μπούστρο, πλέον η Πολωνία, το πρώην Ανατολικό Μπλοκ, Ναι, η Πολωνία και η Τσεχία. Αυτό είναι δεδομένο, μας έχουν αφήσει έτυφωτος πίσω. Μας ξεπέρασε πλέον, μας ξεπερνάει η Ρουμανία. Αρχίζει να μας ξεπερνάει η Αλβανία σε συγκεκριμένα στοιχεία. Γιατί θα πω και μόνο η Wizz Air να προσγειώνεται στην Αλβανία και να μην προσγειώνεται εδώ? Μάλιστα. Απλά πράγματα. Αλλά πρέπει να τα αντιλαμβάνονται. Ποιος θα αντιληφθεί, κύριε Μπούστρο, όταν μπορεί σήμερα να υπάρχει περιφερειάρχης που δεν μιλάει αγγλικά? Μπορεί σήμερα να υπάρχει περιφερειάρχης ή άνθρωπος τεχνολογίας που να μην μπορεί να καταλάβει τι σημαίνει βάση δεδομένων? Που δεν μπορεί να αντιληφθεί το διεθνές ή το ευρωπαϊκό ή το εθνικό ανταγωνιστικό περιβάλλον των περιφερειών? Πώς θα πάει μπροστά αυτός ο τόπος? Με ποιους? Με αυτούς που έχουν οτροπία κοινοτάρχη ανθοχωρίου του 1980? Εξαιρετική θα ήταν. Για κοινοτάρχες ανθοχωρίου, για δήμαρχοι υπογονείου. Και πάλι το 2000, ακόμη και για δήμαρχοι υπογονείου δεν κάνουν αυτοί οι άνθρωποι το 2023. Και γι' αυτό είμαστε εδώ. Μάλιστα. Μένει να δούμε λοιπόν πώς θα ανταποκριθεί ο κόσμος στην προσπάθεια που κάνετε. Εμείς τους δίνουμε την επιλογή. Δίνουμε διέξοδο. Εμείς Γιατί σας δίνουμε το βήμα να απευθυνθείτε και στον σας κόσμο. ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλουμε ο κόσμος ο να οποίος μας ακούσει, είναι να και ο μας δώσει τελικός την ευκαιρία. κερδής. Ειδικά οι άνθρωποι της ηλικίας μας, η γενιά μας. Οι άνθρωποι που έχουν σπουδάσει, που έχουν ταξιδέψει στο εξωτερικό, που έχουν δει πράγματα. Άρα λοιπόν γιατί πρέπει να σας ψηφίσει, γιατί πρέπει να σας Για επιλέξει? 1333 λόγους. Πείτε μας. Σας- Τους σημαντικότερους. Γιατί αλλαγή τρόπου διοίκησης. Σύγχρονη διοίκηση. Νέες ευκαιρίες για όλους. Τελειώνουμε την πελατειακή περιφέρεια. Διαφάνεια. Ισονομία. Ισόρροπη ανάπτυξη. Δεν θα μπω τώρα σε αυτούς τους πολύ σύντομους χρόνους στο κομμάτι του τι θα κάνουμε τομεακά. Αλλά θα δούμε με ίδιο μάτι όλους τους πολίτες της Υπήρου. Εδώ, κύριε Βούστρο, υπάρχουν πολίτες έκτης κατηγορίας. Έτσι διοικεί αυτή η εννοείται? περιφερειακή αρχή. Ότι πρώτα έχουμε τους πολίτες του τάδε χωριού, μετά της τάδε φιλετικής, της τάδε φυλής, μετά κάποιον των Ιωαννίνων, τρίτη κατηγορία, μετά οι υπόλοιποι των Ιωαννίνων, μετά ίσως οι Βορειοπυρώτες και μετά, παράδειγμα, οι Αρτινοί, οι Πρεβεζάνοι και οι Θεσπρωτοί. Εμάς δεν υπάρχει αυτή η διαφοροποίηση. Κατά τη γνώμη μου, έτσι αισθάνομαι ότι διοικείται η Ήπειρος τα τελευταία 20 χρόνια. Για μας είναι όλοι πολίτες της Υπήρου. Και όχι μόνο οι πολίτες της Υπήρου, και οι απόδημοι που ποτέ κανείς δεν έχει ενδιαφερθεί. Αιμορραγούμε. Φεύγει κόσμος προς τα έξω. Εμείς είμαστε εδώ για να φροντίσουμε και για αυτόν τον κόσμο. Και ας παραμείνει εκεί που είναι, αλλά να έρχεται πιο συχνά εδώ. Να μπορεί να αφήσει τα χρήματά του εδώ. Ο κόσμος πρέπει να μας ψηφίσει, γιατί εγγυόμαστε ότι. Και δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Με μια άλλη διοίκηση, μόνο καλύτερα μπορούμε να πάμε. Εγγυόμαστε ότι θα βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής και το οικονομικό επίπεδο των Υπηρών. Ότι πλέον δεν θα βλέπει τα παιδιά του να θέλουν να φύγουν. Ο Υπηρώτης να θέλουν να φύγουν είτε προς την Αθήνα είτε προς το εξωτερικό. Θα κάνουμε αυτόν τον τόπο να είναι τόπος που να προσελκύει άλλους.
όχι να αιμορραγεί, να έρχονται από εδώ. Ένας τόπος να είναι πρώτος τόπος επιλογής και μπορούμε να το κάνουμε. Υπάρχουν οι πόροι, υπάρχει το ανθρώπινο δυναμικό, έχουμε όλα τα προσόντα. Αρκεί να υπάρχουν σωστοί άνθρωποι να το διοικήσουν. Να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας σήμερα στην Ήπειρος News και για τη συζήτηση αυτή και να σας ευχηθώ τα καλύτερα για τις εκλογές. Να είστε καλά. Εγώ σας ευχαριστώ. Και εύχομαι οι πυρώτες να κάνουν τη σωστή επιλογή στις 8 Οκτώβρη. Και ας μην είμαστε εμείς, ας διαλέξουν, ας ελέγξουν, ας δούνε, ας διαβάσουν, ας αξιολογήσουν. Και ένα τελευταίο, ότι είμαστε πρώτοι στην αύξηση της νεανικής ανεργίας του 2022, πανευρωπαϊκά. Ποιος οφείλεται γι' αυτό? Ας ψηφίσουν και με αυτά τα κριτήρια. Δεν ζητάω τιμωρητική ψήφο, ζητάω δημιουργική ψήφο. Να δουν εμάς, να δουν τι λέμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.